Καλημέρα μωρέ παιδιά. Κυριακή πρωί στην έρημη Αθήνα δεν κυκλοφορεί άνθρωπος και είναι η καλύτερη ώρα για να αφιερώσεις τον εαυτό σου και να κάνεις ένα περπάτημα γερό, δυνατό. Πραγματικά θα γνωρίσεις μια διαφορετική Αθήνα. Λοιπόν, βάλτε αθλητικά και πάμε παρέα. Πάμε παρέα έτσι να τονωθούμε λίγο, πρωινιάτικα, κυριακάτικα, και γυρνάμε μετά σπίτι γιατί έχουμε να πούμε πολλά skincare νέα. Πάμε παρέα μια βόλτα πρώτα. Παιδιά, πόσο αναζωογονητική είναι αυτή η κυριακάτικη πρωινή βόλτα σε μια Αθήνα πραγματικά αγνώριστη. Αν δεν το έχετε τολμήσει, ξυπνήστε μια Κυριακή, βάλτε τα δυνατά σας, βάλτε ξυπνητήρι και σηκωθείτε εκεί γύρω στις 7-8 η ώρα το πρωί, βάλτε τα αθλητικά σας και βγέστε έξω να περπατήσετε στο κέντρο της πόλης. Είναι μια Αθήνα εντελώς αγνώριστη. Σας το συνιστώ, πραγματικά η Αθήνα τις Κυριακές τα πρωινά είναι μαγική. Λοιπόν, σήμερα με αφορμή αυτήν την μικρή βόλτα που έκανα, πριν φύγω από το σπίτι χρησιμοποίησα κλασικά το αντιλιακό που χρησιμοποιώ τον τελευταίο καιρό. Είναι το Sunsimet από την Avène. Είναι ένα απίστευτο προϊόν, ιατροτεχνολογικό προϊόν, γιατί το έχουν δημιουργήσει δερματολόγοι, αλλά θα μιλήσουμε γι' αυτό σε ένα από τα επόμενα βίντεο, γιατί το αξίζει μια ειδική αναφορά και να κάνουμε μια μεγάλη ανάλυση για το συγκεκριμένο αντιλιακό. Τέλος πάντων, είναι ένα αντιλιακό χημικό. Λοιπόν, σκέφτηκα ότι είναι πολύ σημαντικό να πούμε τη σημαντικότερη αντιγεραντική συμβουλή, ή μάλλον το σημαντικότερο αντιγεραντικό μυστικό για το skincare, γιατί δυστυχώς δεν είναι πολύ γνωστό και πάρα πολλοί από εσάς χρησιμοποιείτε αντιλιακό με λάθος τρόπο. Τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότεροι δερματολόγοι στο εξωτερικό υποστηρίζουν ότι θα πρέπει να χρησιμοποιούμε τα αντιλιακά με διαφορετικό τρόπο. Με διαφορετικό τρόπο δηλαδή τα χημικά αντιλιακά από τα φυσικά αντιλιακά. Τα χημικά αντιλιακά θα πρέπει να τα βάζουμε σε απόλυτα καθαρό δέρμα. Δηλαδή δεν θα πρέπει να έχουμε χρησιμοποιήσει από κάτω κανένα άλλο προϊόν skincare. Δηλαδή δεν θα πρέπει να έχουμε βάλει τονωτική λοσιόν, ενυδατική κρέμα, κάποιον ορό, ιαλουρονικό, βιταμίν C ή οτιδήποτε άλλο. Τα χημικά αντιλιακά τα βάζουμε σε απόλυτα καθαρό γυμνό δέρμα. Γιατί τα χημικά αντιλιακά φίλτρα για να ενεργοποιηθούν θα πρέπει να κάνουν μια χημική αντίδραση με το pH της επιδερμίδας και έτσι ενεργοποιούνται. Και μάλιστα όταν φοράμε χημικά αντιλιακά όπως αυτό που σας έδειξα της Avène, θα πρέπει να το εφαρμόζουμε στο πρόσωπό μας, να περιμένουμε μισή ώρα πριν εκτεθούμε στην ηλιακή ακτινοβολία και μετά να βγαίνουμε έξω από το σπίτι μας. Γιατί στο διάστημα αυτής της μισής ώρας, όπως λέμε, γίνεται αυτή η χημική αντίδραση και ενεργοποιούνται τα χημικά φίλτρα για να μας προστατέψουν από την ηλιακή ακτινοβολία. Οπότε θυμηθείτε, όλα τα χημικά αντιλιακά τα βάζουμε σε απόλυτα καθαρό δέρμα χωρίς να έχουμε φορέσει κανένα άλλο προϊόν skincare από κάτω. Αντίθετα, τα φυσικά αντιλιακά, τα λεγόμενα mineral αντιλιακά που περιέχουν αντιλιακά φίλτρα από ορυκτά μέταλλα, τα χρησιμοποιούμε με όποιο τρόπο θέλουμε, γιατί δεν κάνουν καμία χημική αντίδραση με την επιδερμίδα, δεν χρειάζεται να κάνουν χημική αντίδραση για να ενεργοποιηθούν, γιατί λειτουργούν σαν καθρέφτης, δηλαδή αντανακλούν τα φυσικά φίλτρα, την ηλιακή ακτινοβολία και δεν την αφήνουν να εισχωρήσει στα βαθύτερα στρώματα του δέρματός μας και να προκαλέσει σημαντικές φθορές και βλάβες στην υγεία του δέρματος. Οπότε, αν θέλετε να βάλετε κάποιο άλλο προϊόν skincare το πρωί, δηλαδή τονωτική λοσιόν, έναν ορό προσώπου, την ενυδατική σας κρέμα, φορέστε αυτά τα προϊόντα που εσείς χρησιμοποιείτε στην καθημερινότητά σας, αλλά χρησιμοποιήστε μετά ένα φυσικό αντιλιακό, ένα mineral αντιλιακό. Γιατί αν χρησιμοποιήσετε το χημικό αντιλιακό και από κάτω έχετε φορέσει όλα αυτά τα προϊόντα, της Παναγιάς στα μάτια δηλαδή,
αυτό που θα καταφέρετε είναι απλώς να αδρανοποιήσετε τα χημικά αντιλιακά φίλτρα, να μην τους επιτρέψετε να κάνουν χημική αντίδραση με το pH του δέρματος και έτσι απλώς θα βγείτε εκτεθειμένοι έξω στον ήλιο, ενώ εσείς θα πιστεύετε ότι έχετε βάλει αντιλιακό και είστε καλυμμένοι από την ηλιακή ακτινοβολία, θα έχετε κάνει μια τρύπα στο νερό. Λοιπόν, αυτά ήταν όσα είχαμε να πούμε σήμερα. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Καθίστε για να μου πέσει το κινητό. Ψάξτε και λίγο στο διαδίκτυο μόνοι σας ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στα χημικά και φυσικά αντιλιακά και πώς πρέπει να τα χρησιμοποιούμε, γιατί αυτό είναι πραγματικά ένα μυστικό που δεν το λένε πολλοί. Συνήθως λένε βάλτε ό,τι θέλετε κάτω από το πρόσωπό σας, πάνω στο πρόσωπό σας μάλλον, και τελευταίο βήμα βάλτε το αντιλιακό σας. Και αυτό πραγματικά είναι εγκληματικό, γιατί είναι σαν να βγαίνετε έξω στον ήλιο και δεν φοράτε αντιλιακό. Οπότε, κάντε την έρευνά σας και πιστέψτε με, θα δείτε απίστευτη διαφορά στο δέρμα σας, αν ξεκινήσετε να εφαρμόζετε με τον σωστό τρόπο τα αντιλιακά. Να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά, παιδιά. Εδώ εμείς θα μιλάμε για ευχάριστα πράγματα, για ωραία πράγματα, θα μιλάμε για skincare, θα μιλάμε για προϊόντα, θα παρουσιάζουμε ό,τι καινούριο κυκλοφορεί στην αγορά και θα παρουσιάζουμε και άλλα πράγματα, θα μιλάμε για άλλα πράγματα που έχουν να κάνουν με τη φροντίδα του εαυτού μας. Γενικότερα, με οτιδήποτε είναι όμορφο, με αυτό θα καταπιανόμαστε. Γιατί από άσχημα πράγματα έχουμε χορτάσει σε αυτή τη ζωή. Διαρκώς γίνονται πολλά άσχημα πράγματα και έχουμε βαρεθεί να τα ακούμε. Έχουμε βαρεθεί κυριολεκτικά να τα ακούμε. Λοιπόν, να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά. Αν σας ενδιαφέρουν αυτά που συζητάμε, ελάτε στην παρέα, πατήστε μια εγγραφή και θα τα λέμε πολύ συχνά. Να είστε καλά.